Εσείς στο Δικαστήριο Κοινωνικής και Αλληλέγγυης Οικονομίας της Άρσης. Πείτε μας δύο λόγια σήμερα για την εκδήλωση. Σήμερα έγινε η πρώτη παρουσίαση, θέλαμε βασικά να γίνει η πρώτη παρουσίαση του πρώτου περιαστικού λαχανόκηκου και της πρώτης κυγιώτης Κοζάνης. Δυστυχώς ο καιρός δεν μας επέτρεψε να πάμε σε αγροκτήματα, δηλαδή ήταν προγραμματισμένο να γίνει στο αγρόκτημα, σε δύο αγροκτήματα που υπάρχουν. Δυστυχώς ο καιρός και οι καιρικές συνθήκες δεν μας αφήσαν να είμαστε. Οπότε είπαμε λίγο να κάνουμε μια παρουσίαση της δουλειάς που έχουμε κάνει, το αποτελέσμα της δουλειάς που έχουμε κάνει όλο το χειμώνα, το πρώτο περιαστικό λαχανόκηβο και την πρώτη σκηγιό Κοζάνης. Μάλιστα. Τι περιλαμβάνει αυτό το σχέδιο? Είναι ουσιαστικά δύο διαφορετικά πράγματα. Το ένα είναι ο περιαστικός λαχανόκηβος, ο πρώτος περιαστικός λαχανόκηβος και η πρώτη κυγεώ είναι η δεύτερη. Το αναφέρω ως πρώτη γιατί υπάρχει στόχος άμεσα να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε και τα αδερφάκια τους. Είναι ο περιαστικός λαχανόκηβος τι είναι? Είναι ένα αγροτεμάχιο το οποίο έχει 15 διαφορετικά αγροτεμάχια από 100 μέτρα, το οποίο έχει παραχωρηθεί σε οικογένειες αστικές της Κοζάνης που θέλαγαν να παράγουν την τροφή τους και δεν είχε δυνατότητα να βρουν τέτοιο αγροτεμάχιο κοντά στην πόλη της Κοζάνης. Εμείς βρήκαμε ένα αγροτεμάχιο που είναι στα όρια του δημοτικού διαμερίσματος της Κοζάνης. Είναι στον δρόμο όπως πάμε από Κοζάνη για Σπούρτα στις τελευταίες οικοδομές. Ο κόσμος έρχεται περισσότερο με τα μάτια γιατί έχουμε μια λογική να έχουμε όσο μικρότερο οικολογικό σίγμα μπορούμε στο περιβάλλον. Έχουμε μπει στη διαδικασία, έχουμε φυτέψει και σύντομα πιστεύω το επόμενο 20ήμερο παρά τις κακές καιρικές συνθήκες οι οικογένειες αρχίσουν να παίρνουν τα πρώτα τρόφιμά τους μέσα από το λαχανόκηβο το δικό τους. Αυτό είναι ο λαχανόκηβος. Η κυγαιό είναι ένα σύστημα το οποίο έχει ανακαλυφθεί, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μέσα από τους όρους κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Είναι κοινωνικά υποστηριζόμενη γεωργία, δηλαδή ουσιαστικά προσπαθούμε να δημιουργήσουμε σχέσεις να ξαναδημιουργήσουμε, να επανακαθορίσουμε τη σχέση μεταξύ της παραγωγής τροφής και της κοινωνίας. Αυτό το πράγμα το οποίο μπόρεσε να σπάσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, όπως ξέρουμε, πάνω σχάρη το γιατρό μας, τον λογιστή μας, να μην ξέρουμε ποιος παράγει το βασικό πράγμα για να ζήσουμε. Το παράδοξο αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα εμείς πάμε να το ξανακάνουμε. Δηλαδή, δημιουργείται μια συνεργασία μεταξύ του παραγωγού και του καταναλωτή, που και ο καταναλωτής έχει σχέση και άμεση εμπλοκή στη συντροφή που παράγεται. Μάλιστα.